Όταν ήμουν παιδί, ασχολούμουν πάντα με την πολιτική, αλλά όχι με τους πολιτικούς. Την πρώτη φορά που άλλαξε αυτό ήταν όταν είδα το κόμμα των πειρατών στη Γερμανία, γιατί είμαι Γερμανίδα. Αυτό το κόμμα είχε την ιδέα ότι δεν χρειαζόμαστε πολιτικούς. Εμείς παίρνουμε τις αποφάσεις μέσω ένα εργαλείο που είχαν online. Αλλά με το καιρό είδα ότι αυτό το εργαλείο δεν μπορεί να εκπροσωπεί τους ανθρώπους που έχουν περισσότερο ανάγκη από εκπροσώπηση στο σύστημά μας. Για παράδειγμα, τους ανθρώπους που δουλεύουν δύο δουλειές, οι μητέρες μόνες με παιδιά, δεν έχουν το χρόνο να εκπροσωπούν το εαυτούς τους μέσα από ένα άμεσο δημοκρατικό σύστημα. Και μάλιστα οι αποφάσεις που περνόταν από τέτοιο σύστημα με το κόμμα των πειρατών δεν εκπροσώπησαν τις μητέρες και τους ανθρώπους με δύο δουλειές και αυτά τα στρώματα της κοινωνίας. Γι' αυτό δεν ασχολήθηκα περιττέρω με τους πειράτες. Τη δεύτερη φορά που ασχολήθηκα με τους πολιτικούς και όχι μόνο με την πολιτική ήταν το 2015, όταν είδα έναν πολιτικό που προσπάθησε να μας εκπροσωπήσει εμείς τους αδύναμους Ευρωπαίους πολίτες και όχι μόνο τους Έλληνες και που μας αποκαλύπτει αυτά που γίνουν στα Eurogroup και κλεισμένων των θυρών. Όταν ο Βαρουφάκης ρωτήθηκε, ενώ 90% των υπουργών του ΣΥΡΙΖΑ έμειναν στις καρέκλες τους και εφάρμοσαν τη σκληρή λιτότητα μόνο για να μείνουν εκεί, να έχουν τη εξουσία, τα χρήματα, τα οφίτσια, κατάλαβα να ένας άνθρωπος που δεν εξαγοράζεται. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα. Μετά, όταν μπήκε στη Βουλή με το ΜΕΡΑ25, είδα ότι έχει το θράσος για να ονομάζει τους ολιγάρχες και δεν τον ενδιαφέρουν και τα λεφτά που θα μπορούσαν να του δώσουν εκείνοι. Γι' αυτό είμαι με το ΜΕΡΑ25, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό που μπορούμε να ξέρουμε για έναν πολιτικό. Εάν αυτός θα εξαγοράζεται ή όχι. Αν εξαγοράζεται, δεν έχει νόημα, δεν έχει σημασία τι θέλει να εφαρμόσει, γιατί δεν θα το εφαρμόσει. Γι' αυτό, με το ΜΕΡΑ25.